Egotrellar via cena. Σήκω. Ακούτε. Έλα εδώ. Δεν ανοίγεται. Πρέπει να δούμε κάτι άλλο. Light Dino. Super Toki. Toki Toki. Είναι ωραίο τραγούδι αυτό. Stomer, Pără, zău, dar menina este la Bobby. Dași mai de fătă și eu este la Bobby. Lindi. Foto pra stu. Foto si fera. Foto stu. Αφού να στάνε, μπράβο. Δεν πειράζει, καλά τα πήγαμε. Που το κάνω τόσο θύθρα, Λίντι. Μου κλαις μου. Πολύ δύσκολο. Φλάσι μάπα. Φλάσι μούνι. Εμίλ. Ja, nog jam. Έλα, τελειώνεται. Έλα. Έχω κάνει κάτι εδώ, μην το βλέπετε. Χαμούτο. Τασί. Είναι ταμπλέτη. Ποιο. Σταμάτα. Τέλεια, άνοιξε. Πάμε να κάνουμε βίντεο snack. Εδώ θα παίξω. Ρε βούλωσε το ποτέ. Είσαι στο πιθανό. Τώρα. Ωραία, βούλωσε το σία μη θέλεις. Εσύ. Έλα, το άλλο. Όχι. Έλα τώρα. Παίζω. Παίζω, άσε με. Ρε, μαμά, χτυπάει το τάμπλετ. Λίντι. Γαμούτο. Ωραία, μην το χτυπάς. Ευχαριστώ. Έλα, άσε με. Ωμα! Τσάντο εδώ. Να μου πήρε το τάμπλετ και μου το... Γιατί με πак Λίντι την τηλεφώνα. Λίδες κουτού οι Χανούκες να πούν. Ωραία. Κώστας. Κάτσε, εγώ παίζω, τι σε νοιάζει. Ούτε έδωσε παιδιά. Τελειώνε. Στο χέρι μου. Το δέρμα μου. Ωραία, έλα. Όχι. Πρέπει να το βουλώσω λίγο πιο πολύ, Μελίνα. Όχι. Ναι. Μωρή, μου το έχεις πάρει το δέρμα. Το είδες 2 φορές, ρε παιδιά. Θα μου το. Γιατί το χάλασε. Χαμούτο. Να πάρω κάτι. Κάτσε να πάρω. Mos basi hali mai. Hadi. Κάτσε. Mos bashtu? Mos bashtu. Mu mos basi haja. Mos u të mori vesh e në asoj, Elena. Mori vesh!
Δικαιώ σιάγιο. Του μόχριτ σιάγιο. Plam, ga plam. Ποια σκούτσουν, καβάλτεσετε Ελένες. Με plam. Jo. Λαστό, σιάγιο. Και το ζυμάμι με μερζίτη. Ουμπενάμι, σε παίρνει τη μάμη. Γιατί θέλω να λαστήκε. Δεν άκους. Πώς το έκανε νύχτα. Τι είπες. Τι είπες. Τι είπα. Κάτι. Τι είπα. Για μένα. Είπε κορίτσι αγάπη μου. Δεν είπα αυτό να ξέρεις. Όχι, είπες αυτό. Σε άκουσα. Δεν σε έκανα από αυτό. Να ξέρεις δεν είπα καν αυτό. Τι είπες. Γιατί πρέπει να ξέρεις. Εγώ. Γιατί πρέπει να ξέρεις ρωτάω. Να στολίζω ταμπλέτσι. Ναι, και μην τολμήσεις άλλο να μου χτυπήσει το τάμπλετ. Αυτό είναι το δικαίωμα μου. Χαρία, πάμε Ασημίνα. Έλα και μου χτίσει κάτι κορτσάκια εδώ με τις λεπτές. Αυτό. Ouch, τελειώνω. Παιδιά, βρήκα πεταλούδα. Κώστας, σε ψηφίζω όχι 100% για το αγωνιστικό, γιατί ακόμη είναι πολύ Ποια? νωρίς και δεν μπορούμε να Ποιον? κρίνουμε. Όσο και για τη ψυχή Κώστας. δεν έχεις βγάλει τα Πάλι ρε τελευταία φίλε Κώστας. 2 αγώνες στο πάγκο. Πάρκο. Κώστας. Ξέρω για εσύ πέτω. Καμινό, δεν δε. Μαμά, ένα άλλο χαρτί. Κώστας Παπαδόπουλος. Ouch. Ασημίνα. Το ήξερα. Σταυρούλα. Ωραία, η Σταυρούλα είναι καλή. Ποια Σταυρούλα. Α, είπε τη Σταυρούλα. Ωραία, πώς τη λένε. Μία ψήφος για τον Σταδούλα με λένε. Σταδούλα. Ναι. Κώστας. Δεν είναι. Δεύτερη ψήφος για τον Κώστα. Είναι το ίδιο. Σταμάτα. Όχι. Αλλά βρούμε άλλο. Και για την Ασημίνα. Νομίζω είναι το καλύτερο πόσι. Αυτό είναι. Ωραία. Σταυρούλα. Πω, ελπίζω να μην βγει Σταυρούλα. Κώστας. Α, Για τον Κώστα. Δύο για την Ασημίνα. ας Μία πάρω για την αυτό. Αφροδίτη και δύο για τον Σταυρούλα. Εσύ Spider-Man, σε ποιο το κέτσε. Μία είναι ο Spider-Man. Ω, τέλειο. Τζάμιτα. Μπλουζάρα. Κοίτα εδώ μπλουζάρα. Κώστας. Τι μπλουζάρα. Είναι ωραία μπλουζάρα. Τελικά θα την πάρω. Δεν πειράζει. Τι είναι αυτό. Πες, Κώστας. Ω, θα το πάρει το ωραίο μαγιό. Το ήξερα ότι θα πάρει ο Κώστας. Πάρα πολύ χαζούλης. Λίγο χαζούλης, πάρα πολύ χαζούλης. Πού είστε. Μάσκες χανά. Είμαι η πρώτη ομάδα. Είμαι η πρώτη ομάδα. Είμαι η πρώτη ομάδα. Οκ, είμαι η δεύτερη χιλιάδες ομάδα. Είναι η ωραία, είναι 8. Να, 9, 20, 25, 15, 17. Περάκι. Ωραία, είναι η πρώτη ναι, ναι. ομάδα. Рейте, рейте, что с блюз, это бабин сашон. Рейте. Олень!
Zia, ele come, vezi tot așa și pe camera. Εγώ και η Σταυρούλα έχουμε τρέξει 2 αγώνες κάθε μία. Στους 4 αγώνες μία νίκη, στους 2-0. Στατιστικά πολύ. Ναι, αλλά έχω Και εγώ σήμερα με το στόμα. και το μαντάζ. Μπράβο, σπου. Με σπου. Όπως πάτε 100.000. 15. Άρα περίμενες να δεις 15. Όχι, δεν θα νύπους. Όχι και μόνο. Δηλαδή, Φυλάει. Μάρκες. Πολλά φυλάνε. πήρες εσύ Φυλάνε. πάνω ψήφο. δεν ξέρω, Έχει και το πράγμα. δεν γνωρίζω το Τι λένε είναι αυτό. Σταμάτα. Έλεσε να βρω ρουσάκια να το έχουν ίδιο. αυτό, θα φανεί ο κόσμος, θα κρίνει, θα ξέρουμε όλα. Να το της μαμάς. Ο κόσμος με την ψήφο του Αυτό το θα κάνω κρίνει στραβά. ποιος είναι αυτός που θεωρεί ότι θα Σε μείνει, κουμπίτσι. και θα μείνει. Μελίνα. Σταυρούλα, Όχι, εγώ καταλαβαίνω το πώς το εννοεί, γιατί όντως έχω κάνει... Τέλεια, το βρήκα. Φέρει κάποια νίκη. Φυ, τι είναι αυτό. Δεν θα δικαιολογηθώ γι' αυτό. Μελίνα. Να ζω. Δεν έκαναν τίποτα. Στο μόνο που έχω να αποδείξω είναι στον Να δεις. Να εγώ δεν θέλω. Αν Έχεις δώρα. Ναι, 10.000 εκατομμύρια που δεν σταματάνε από τώρα τη ζωή μου. ο Κώστας πάντως εντοπίζει πάνω στην πιο αδύναμη Όχι, πλευρά της δωράκι. στιγμής. Το δέχεσαι αυτό. Το δει κανένας. δεν θεωρώ ότι είναι πια Έχει και άλλο δωράκι. Δεν την νοιάζει. το γι' αυτό. Ασημίνα, Ρε, όχι, λέω εγώ. Έλα, πάρτε το δωράκι. Εγώ δεν θέλω. Θέλω να πω ότι σε 2 μέρες Ω! Με θέλει αυτή και θα τη δίνω κι εγώ. έχουμε δει ότι υπάρχουν κάποιοι εκεί σε επίπεδο και κάποιοι εκεί και κάποιοι στη μέση. Αυτός που έχει φέρει πόντο θα βγει μπροστά και θα πει πέρα αυτό του παίκτη. Οι υπόλοιποι που δεν έχουμε φέρει πόντο στο πρώτο ματσάρισμα μένουμε πίσω. Και αυτό δεν μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε παραπάνω αγώνες. Εγώ συνολικά μέχρι τώρα στο παιχνίδι 3 παίκτες έχω παίξει 2 ώρα. Δηλαδή, αν ήθελα σήμερα μπορούσα να πω, αλλά εννοείται ότι σκέφτομαι γιατί το παιχνίδι είναι σημαντικό. Την παίρνω με Jack. Δεν βγάζεις γλώσσες. Respect. Ulukinanna, tjejkocken till Babinans. Joo, nuketa siis ulmenanen. Και bye. Τι πήρα πατανίν. Julma, julma. Se voi olla choklaa. Ai. Akala boom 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 boom. Akala boom. Akala boom. Akala boom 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 boom. Mana apa nama cikala apa nama cikala apa nama cikala aku nak apa mati dah aku nak mati sini awan kita Boa. mana apa nama cikala apa nama cikala with the Kamerad vill inte måla i biljett för klämning. Betul. Ulu på. Iya, betul.